Ένα-δύο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μας θυμάνε σήμερα με την παρουσία τους ο Δήμαρχος κύριος Ευάγγελος Χωρίζος, ο Δημοτικός Σύμβουλος και Συμφωριανός και μέλος του Συνδέσμου, ο κύριος Πολυχρονής Γεώργιος, ο γιατρός του Αγροτικού Ιατρικού Κορμί μας, ο κύριος Λαξόπουλος Κώστας, ο εκπρόσωπος του Γενικού Νοσοκομείου Κατερίνης, η Διευθύντρια του Τμήματος Αίματος, που είναι και γιατρός αιματολογίας, η κυρία Παπαδοπούλου Ρίτα, δυστυχώς δεν θα έχουμε εκπρόσωπο από το νοσοκομείο Αρχαίρτα, διότι είναι ένας φίλος στην Αθήνα και η κυρία συγγνώμη, είναι αδιάφετα. Έχουμε μαζί μας ακόμα τους προέδρους των τοπικά συμβούλια, του Δημοτικού Σχολείου, τον κύριο Μαυρίδη Γεώργιο, της Μάσης Αναγέννης, τον κύριο Σιδηρόπουλο Λάζαρο, του Συλλόγου Πάλιαν, τον κύριο Δαμασιώτη Κωνσταντίνο, και του Συλλόγου Κυρίκιο, ο οποίος θα παίξει την εμπειρία του σήμερα εδώ, τον κύριο Μηδιάρη Μακουλάνη. Επίσης είναι μαζί μας και η βουλευτής Κυριαρχίας, η κυρία Άννα Μάνου, ο πρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης, ο κύριος Κιονές, και ο Άρης Αγγέλου, ο Κοντοβάχος. Η κυρία Κακουλίδου, τοπικό σύμβουλο, και η δικηγόρος του Συλλόγου Περπερίδου Ελπίδα. Και επίσης τώρα θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς που μας στήρισαν και σε αυτή την εκδήλωση, καθώς και το χορηγό επικοινωνίας, την Ενεργειακή Τηλεόραση. Και τέλος όλους εσάς που μας θυμίσετε με την παρουσία σας. Θα ήθελα να σας πω και το μέσα από τους 200 άτομα. Θα ήθελα να πω τώρα δύο λόγια για το Σύλλογο, ελληνικά, και μετά θα κάνω το λόγο κύριο Κοντενίνη. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζουμε στον επαιτειακό μας χορό για τα 30 χρόνια δράσης και λειτουργίας του συνδέσμου μας. Θα ανατρέξουμε τον χρόνο 30 χρόνια πίσω. Η ανάγκη για ένα στο χωριό μας εμφανιζόταν κυρίως σε περιόδους γεωργικών εργασιών. Έτσι γεννήθηκε η ιδέα για τη δημιουργία του συνδέσμου το έτος 1983. Η πρώτη αιμοδοσία πραγματοποιήθηκε στις 6 Δεκάτου του 1983, όπου και συγκεντρώθηκαν 32 φιάλες αίματος. Από τότε ως σήμερα, εν έτη 2013, έχουν πραγματοποιηθεί 54 αιμοληψίες και έχει συγκεντρωθεί 3.511 φιάλες αίμα. Συν 430 φιάλες που δόθηκαν στα νοσοκομεία που συνεργαζόμαστε, το Αρχαίρτα και την Κατερίνη.
Σύνολα είναι 3.941 φιάλες. Οι ανάγκες που έχουν καλυφθεί σε συνανθρώπους μας τα 30 χρόνια είναι 3.671 φιάλες. Και το απόθυμα που διατηρεί αυτή τη στιγμή ο σύντροφός μας στις δύο τράπεζες αίματος αριθμεί στις 270 φιάλες. Το σύνολο των μελών του συνδέσμου, βάσει το αρχείο, στα 30 χρόνια, είναι 921 μέλη. Και σήμερα έχουμε προσκαλέσει για να τιμήσουμε 190 από τα ανενεργά πλέον μέλη μας, από τα 921. Είναι μια κληρονομιά αγάπης και ζωής που καλόμαστε όλοι μαζί για όλους να κρατήσουμε ζωντανή στην κοινωνία και τον συνάνθρωπό μας. Αυτά είχα να πω. Εγώ θα πάρω το λόγο η συντονίστρια της σημερινής εκδήλωσης, η κυρία Άννα Κορδουλούλη. Καλησπέρα σας και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ. Στηρίζετε σε έναν μικρό αγώνα. Ελπίζουμε πάντα να συμβαίνουν τέτοια γεγονότα. Λοιπόν, θα ήθελα να καλέσω την κυρία Βουλευτή Πιερίας, κυρία Μανή. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, δεν τα άκουγα καλά. Να μας πει 2-3 λογάκια, αν έχει την ευχαρίστηση. Καλησπέρα σε όλους σας. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά, μια και είμαστε ακόμη εν ώψη της νέας χρονιάς. Μπορώ να πω ότι εντυπωσιάστηκα καταρχήν από τα πολλά χρόνια λειτουργίας του Συλλόγου, γιατί εκείνες τις εποχές ήταν σπάνιο φαινόμενο να ξεκινήσει να λειτουργούν τέτοιου είδους σύλλογοι. Έτσι, όταν άκουγα 30 χρόνια κρατάει η λειτουργία του Συλλόγου, πράγματι μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Όπως επίσης μεγάλη εντύπωση μου έκανε ο αριθμός των αιμοδοτών και πόσες φιάλες έχουν χορηγηθεί. Για όσους έχουν χάσει ανθρώπους, και πιστεύω όλοι μας έχουν χάσει ανθρώπους, κυρίως για αυτούς που έχουν χάσει νέους ανθρώπους στη ζωή, μπορούμε να κρίνουμε πόσο μεγάλη αξία έχει το να δίνεις ζωή όταν μπορείς. Γι' αυτό συνεχίστε τη δράση σας. Εγώ απέφχομαι να χρειάζονται αίμα οι συνάνθρωποι μας. Παρ' όλα αυτά, είναι καθημερινό φαινόμενο. Η ευχή που δίνω είναι το αίμα που θα δίνετε να πιάνει πάντα τόπο, πάντα να δίνει ζωή. Χρόνια πολλά, υγεία στα σπιτικά σας και του χρόνου με υγεία. Και για εμάς την χαρακτήρα. Κύριε Πρόεδρε και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Αιμοδοτών Σπερδάνης, αν θέλετε κάντε λίγο ησυχία, ένα λεπτό. Για μένα η πλέον θεάρεστη πράξη είναι το να προσφέρουμε αίμα στον συνάνθρωπό μας. Το να χαρίζουμε ζωή στον πονεμένο άνθρωπο. Και ποιος από μας δεν είναι δυνατόν ανά πάσα στιγμή να βρεθεί σε αυτή τη δύσκολη θέση. Η ζωή και η υγεία είναι το πολυτιμότερο αγαθό και σε αυτό όλοι, μα όλοι, όταν μπορούμε πρέπει να συμβάλλουμε. Να συμβάλλουμε γιατί ίσως εγώ να μην είμαι ο κατάλληλος να το πω, αλλά η μεγαλύτερη πράξη αγάπης, η μεγαλύτερη πράξη της Ορθοδοξίας
είναι η συγκεκριμένη πράξη. Να προσφέρουμε ζωή, να προσφέρουμε αγάπη. Βλέπετε δεν βοηθάει και φωνή γιατί έχουμε τα διόδια που φωνάζουμε κάθε μέρα. Γι' αυτό πολύ θα σας παρακαλέσω όσο μπορείτε να συμμετέχετε. Μετά από τις 3 είμαστε εκεί. Τελειώνοντας θέλω να πω ότι ο Πρόεδρος και το Διοικητικό Συμβούλιο πάρα πολύ σωστά δεν ξέχασαν τους ανθρώπους που κάποτε είχαν τη δυνατότητα να προσφέρουν. Γιατί δεν μιλάμε για άλλο τι, για προσφορά ζωής που είναι το αίμα. Και αυτό αποτελεί παράδειγμα για όλους τους νεότερους ότι δεν πρέπει να αποφεύγουν αυτή την πράξη αγάπης στους συνανθρώπους μας. Τελειώνοντας, σας εύχομαι για το 2013 να είμαστε όλοι καλύτεροι και να συγχαρώ και όλους τους κατοίκους της Φερδάμης, διότι όταν στη Σφερδάμη υπήρχε σύλλογος ημοδοσίας, τότε αυτό σίγουρα σε πάρα πολλά χωριά της Πιερίας ακούγονταν κάπως παράξενα. Αλλά οι προοδευτικοί, οι φιλήσυχοι κάτοικοι της Φερδάμης συνέλαβαν από τους πρώτους αυτή την πράξη αγάπης, αυτή την πράξη ζωής. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να παρακαλέσω και το συγχωριανό μας και ενεργό μέλος του συνδέσμου μας και Δημοτικό Σύμβουλο, κύριο Γεώργιο Πολυχρονίδη, να μας πείτε αυτός. Φίλες και φίλοι, συγχωριανοί και φίλοι της Φερδάμης. Απόψε είμαι διπλά ευχαριστημένος που είμαι και εγώ ανάμεσά σας. Πραγματικά αποδείξαμε εμείς στη Σφεντάμη και οι φίλοι των Σφενταμιωτών πως μία στιγμή δική μας δίνει χαρά και ελπίδα σε πολλούς συνανθρώπους μας. Απόψε βγαίνει και ένα άλλο μήνυμα πως αυτός ο ιστορικός σύλλογος της Σφεντάμης, αφού πια έχει φτάσει στο σημείο να δώσει όχι εκατοντάδες, αλλά χιλιάδες φιάλες αίματος, σημαίνει πως εμείς οι Σφενταμιώτες το συναίσθημα της αλληλεγγύης το έχουμε βάλει ψηλά στο ταβάνι. Θέλω με την ευκαιρία αυτή να ευχαριστήσω την διοίκηση του Εργοδοτικού Συλλόγου και όλους αυτούς τους συντονιστικής επιτροπής που συνέβαλαν σε αυτήν την διοργάνωση απόψε, ώστε να έχει αυτή την επιτυχία που και εσείς συνομολογείτε. Αγαπητέ φίλε Χρόνη και όλους τους άλλους, σε όλο το Δήμο μας, όποιος ενδιαφέρεται να κάνει μια εκδήλωση, θα τους παραπέμπω σε εσάς για να τους δώσετε τη συνταγή. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή διασκέδαση. Σαφώς δεν θα μπορούσε να λέει να μας πει δύο λόγια ο αγαπητός, πιστεύω, σε όλους μας, ο ιατρός κύριος Κωνσταντίνος Ματσιόπουλος. Αγαπητοί συγχωριανοί,
χρόνια, είμαι μόνιμος κάτοικος της Θεσσαλονίκης, έτσι. Παρ' όλα αυτά, αισθάνομαι σφενδαμιώτης και εγώ. Είμαι περήφανος που είμαι χωριό, που είμαι γιατρός σε αυτό το χωριό και δικαιώνομαι για αυτό το πράγμα και με το έργο του Αιμοδοτικού Συλλόγου Αγάπη. Δεν ήξερα το σύλλογο πριν έρθω, τον έμαθα. Οι αριθμοί μιλάνε από μόνοι τους. Το αίμα, να μην ξεχνάμε, είναι το μοναδικό αγαθό που μπορεί να δοθεί από άνθρωπο σε άνθρωπο και να προσφέρει ζωή. Δίνω συγχαρητήρια λοιπόν στον Αιμοδοτικό Σύλλογο, σε όλους όσους πάσχησαν και πασχίζουν αυτά τα 30 χρόνια. Θέλω να πω, όπως το ξέρετε βέβαια, είμαι πάντοτε δίπλα σας, να δώσω συγχαρητήρια και να πω ότι και στα νέα παιδιά να συνεχίσουν αυτή την προσπάθεια, γιατί είναι κάτι το πολύ σημαντικό, είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να περιγραφεί με λόγια. Δίνω συγχαρητήρια, καλή χρονιά, χρόνια πολλά σε όλους, στις δύσκολες εποχές που ζούμε, να στηρίζουμε το χωριό μας, το σύλλογό μας και τα πάντα για μας. Το εύχομαι. Λοιπόν, τώρα θα ήθελα να προσκαλέσω να ανέβει η εκπρόσωπος του Γενικού Νοσοκομείου Κατερίνης, κυρία Ρίτα Παπαδοπούλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να βρίσκομαι ανάμεσά σας σε αυτή την επαιτειακή εκδήλωση του συλλόγου σας. Οφείλω να ομολογήσω ότι είναι ιδιαίτερη χαρά μου γιατί βρίσκομαι ανάμεσα σε αυτά τα νέα παιδιά τα οποία έχουν αποδείξει ότι έχουν μεγάλη καρδιά, θέληση, διάθεση για να προσφέρουν και βέβαια να φτιάξουν όλη αυτή την τρομακτική εκδήλωση που βλέπω σήμερα μπροστά μου. Επίσης να πω ότι έχω συγκινηθεί ιδιαίτερα γιατί είδα και παλιούς γνώριμους του συλλόγου, όπως είναι ο κύριος Πολυχρόνης εκεί στον Πάθο, δεν ξέρω αν έχει μετακινηθεί. Θυμήθηκα τα παλιά χρόνια όπου ξεκινάγαμε μαζί το σύλλογο και όπου τρόμαξα να το πείσω ότι η αιμοδοσία δεν έχει μόνο το ΑΧΕΠΑ, έχει και το νοσοκομείο Κατερίνης και ότι θα πρέπει να ενισχύουμε και τον τόπο μας. Τέλος πάντων, τα καταφέραμε κάποτε, γίναμε συνεργάτες όλα αυτά τα δύσκολα χρόνια και θα ήθελα να πω ότι ήταν η συνεργασία μας άψογη. Αποτέλεσμα αυτής της συνεργασίας ήταν να μαζέψουμε τα τελευταία 6 χρόνια 400 μονάδες αίματος από το σύλλογό σας. Ένας πολύ σημαντικός αριθμός, ίσως από τους πιο δραστήριους συλλόγους του νομού μας. Θα έλεγα ότι μετά από εσάς βρέθηκαν και άλλοι σύλλογοι που σας μιμήθηκαν, υπήρξατε πρωτοπόροι και μπράβο σας και θερμά συγχαρητήρια. Σας εύχομαι όλους υγεία μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου και ευτυχία στις οικογένειές σας και στο Σύλλογο θερμά συγχαρητήρια στην σημερινή διοργάνωση. Ευχαριστώ πολύ. Όπως είπαμε, θα θυμηθούν πρόσωπα, αλλά σαφώς και τα ιδρύματα που βοηθάνε. Αυτή τη στιγμή θα τιμήσει ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος, ο κύριος πρόεδρος Γρηγοριάδης Πολυχρόνης, ο αντιπρόεδρος ο κύριος Ιβανίδης Νικόλαος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι υγεία σε όλους.
μαζί μας είναι ο κύριος Πολυχρόνης Κεσίδης, ο κύριος Στέφανος Γεροντίδης, που είναι και ιδρυτικά μέλη, η κυρία Κοκάλα Μάρια και η κυρία Κακουλίδου Καλλιοπή, οι οποίοι οι άνθρωποι έχουν το μεγαλύτερο αριθμό διαλόγων. Τους ευχαριστούμε πολύ. Θα παρακαλούσα τον πρόεδρο του Δημοτικού Σχολείου, κύριο Μαυρίδη και Όκιο, τον Δήμαρχο, Δήμαρχε, να κάνετε την πρόταση να παραδώσουμε τον έπαινο.
κύριο Άκη Ματζουράνη να έρθει και να δώσει το λόγο. Την κυρία Γρηγοριάδου Σοφία. Η κυρία Γρηγοριάδου Σοφία. Την είδαμε, ήταν εδώ. Γρηγοριάδου Κυριακή. Ο παλιός πρόεδρος του συνδέσμου, κύριος Πολυχρόνης Κεσίδης. Η κυρία Γρηγοριάδου Εθνία. Ο παλιός αντιπρόεδρος του συνδέσμου, κύριος Στέφανος Γεροντίδης. Την κυρία Ερμίδου Κατερίνη. Ο παλιός γραμματέας, ταμείας, όχι μου λέτε, κύριος Καπαγιαννίδης Παναγιώτης. Ζαπουνίδης Χρήστος. Ο Μάριος Ζαπουνίδης. Θα παραλάβει και της μητέρας του Ζαπουνίδου Ελένη. Η κυρία Ζαπουνίδου Κωνσταντίνα. Ο κύριος Ιωσήφιδης Γεώργιος. Ο κύριος Κακουλίδης Ιωάννης του Νικολάου. Τον κύριο Κακουλίδη Ιωάννη του Γεωργίου. Κακουλίδου Σοφία. Καπαγιαννίδου Σατενή. Καραθάνα Ιωάννα.
ο κύριος Κασαπίνης Δημήτριος, η κυρία Κασταφέλη Ευαγγελία να έρθει μαζί. Ιωάννης, θα το παραλάβει η γυναίκα του. Ο κύριος Λάιος Στέφανος. Ο κύριος Λεωνίδας Λωτήρης. Η κυρία Λικοτσέτα Ισαΐα. Θέλω να συγχαρώ τα παιδιά του Εργοδοτικού Συλλόγου που είναι οι συνεχιστές των πρωτεργατών. Συγχαρητήρια στα παιδιά και εύχομαι στους νέους να ακολουθήσουν το ίδιο παράδειγμα. Η κυρία Λίτρα Αναστασία. Η κυρία Λίτρα Αργυρό. Κύριος Λίτρας Ηλίας. Ο κύριος Λίτρας Ηλίας. Ο κύριος Λίτρας Δημήτρης. Ματζουράνης Νικόλαος. Μαυρίδης Πέτρος.
Μαυρίδης Γεώργιος. Μαυρίδης Ιωάννης, θα τα παραλάβει ο κύριος Μαυρίδης Γεώργιος. Ο κύριος Μαυρίδης Θεόδωρος. Ο κύριος Μαυρίδης Θεόδωρος. Ο κύριος Μετικίτης Ιωάννης. Ο κύριος Μετικίτης Νικόλαος. Η κυρία Μετικίτου Παρθένα. Ο κύριος Μιχαηλίδης Αριστοτέλης. Ο κύριος Μόξιανος Χρήστος. Ο κύριος Μόξιανος Ιωάννης. Ο κύριος Μπαμπατζιάννης Χρήστος. Η κυρία Βαντή Εκατερίνη. Ο κύριος Μπομπόλης Κωνσταντίνος. Ο κύριος Νοβακίδης Σταύρος. Η κυρία Παϊραμίδου Εκατερίνη. Ο κύριος Παπαδόπουλος Αναστάσιος. Ο κύριος Πασχαλίδης Δημήτριος. Ο κύριος Περπερίδης Δημήτριος. Η κυρία Περπερίδου Μαργαρίτα. Ο κύριος Πίπεριδης Δημήτριος.
Δημήτριος. Ο κύριος Πιμενίδης Δημήτριος. Ο κύριος Πολυχρονίδης Γεώργιος. Ο κύριος Πολυχρονίδης Σάββας. Ο κύριος Εύχομαι η νεολαία να βάλει το χέρι της να είναι καλά και να δώσει αίμα. Απαραίτητο είναι. ο κύριος Σαββίδης Κωνσταντίνος. Ο κύριος Σαραϊλίδης Δημήτριος. Η κυρία Σαραϊλίδου Παρθένα. Ο κύριος Σαρβανίδης Ελευθέριος. Η κυρία Πολυχρονίδου Ελένη. Ο κύριος Σιαμλίδης Παναγιώτης. Ο κύριος Σιαμλίδης Αθανάσιος. Ο κύριος Σουρμαίδης Χρήστος. Σουρμαίδης Γεώργιος. Ο κύριος Σοφιανόπουλος Ευστάθιος. Και η κυρία Σοφιανοπούλου Σοφία. Ο κύριος Στεφανίδης Γεώργιος και η κυρία Στεφανίδου Σοφία. Ο κύριος Σημεωνίδης Ηλίας. Ο κύριος Σημεωνίδης Νικόλαος.
κύριος Ταχμαζίδης Θεμιστοκλής. Η κυρία Στεφανίδου Μαρία. Η κυρία Ταχμαζίδου Αγγελική. Ο κύριος Ταχτσίδης Βασίλειος. Η κυρία Ταχτσίδου Ζωή. Ο κύριος Τσανακτσίδης Χαράλαμπος. Ο κύριος Τσανακτσίδης Παναγιώτης. Και η κυρία Τσανακτσίδου Ελένη. Η κυρία Τσαμασιώτη Γεωργία. Ο κύριος Ιφαντής Κωνσταντίνος. Η κυρία Τσιρακίδου Θωμαή και ο κύριος Τσιρακίδης Χρήστος. Ο κύριος Φυτόπουλος Κωνσταντίνος και η κυρία Φυτοπούλου Κυριακή. Ο κύριος Χαλκίδης Γεώργιος και η κυρία Χαλκίδη Δέσποινα. Ο κύριος Ποπουλίδης Ελευθέριος. Ο κύριος Σιδηρόπουλος Λάζαρος.
η κυρία Βασιλιάδου Ιωάννα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι όλους σας. Είμαστε όλοι γελοί, αχρίαστη πάντα, μόνο σε τέτοιες περιπτώσεις που χρειαζόμαστε, σε τίποτε άλλο. Τώρα λίγο θα αλλάξουμε. Όπως γνωρίζετε, ο σύλλογος μας είναι μη κερδοσκοπικός. Παρ' όλα αυτά, αποφασίσαμε να κυκλοφορήσουμε λαχεία, μια λαχιοφόρα αγορά. Αυτό για δύο λόγους. Πρώτον, ότι μεγάλο μέρος των εισόδων μας θα διατεθούν για τις ανάγκες του αγροτικού ιατρείου του χωριού μας. Ο δεύτερος λόγος, και ταυτόχρονα στενάχωρος, είναι για μία συγχωριανή μας, ενεργό μέλος του συλλόγου μας, η οποία αντιμετωπίζει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας. Γι' αυτό το λόγο, την κυρία Προστακίδη Ελένη. Γι' αυτό το λόγο, ο δεύτερος λόγος της συντάσσεως είναι ο πρώτος, βγάζουμε τα λαχεία. Κυκλοφορεί λαχιοφόρος αγοράς. Επίσης, θα θέλαμε τα λαχεία να τα κρατήσετε μέχρι το τέλος. Ο λόγος είναι γιατί υπάρχει απλά μία έκπληξη. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω όσο μπορέσετε, καταλαβαίνουμε ότι η καιρή είναι λίγο δύσκολη, να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστώ και το λόγο θα πάρει ο πρόεδρος κ. Πολυχρόνης Γρηγοριάδης. Καλή διασκέδαση και ευχαριστούμε και πάλι. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, μόνο να σας θυμίσω ότι στις 14 Απριλίου έχουμε υποδοσία. Πιστεύω αυτό που έγινε σήμερα εδώ, να το δούμε όλα τα παιδιά του Συμβουλίου και στην αιμοδοσία. Στόχος μας δεν είναι να κάνουμε πόρους, στόχος μας είναι να κάνουμε καλές αιμοδοσίες. Και κάτι ακόμα που έχει να κάνει με τη φίλη μας, την Ελένη, που βρίσκεται στο νοσοκομείο αυτή τη στιγμή, έξω του τάμι είναι κολλημένος και ένας τραπεζικός λογαριασμός για όποιον θέλει να συνεισφέρει με άλλον τρόπο, εκτός από το δικό μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας διασκέδαση. Μαζί μας είναι το ταούνι ο Πέτρος των Ζεματούδης, η Λύρα είναι ο Μιλτιάδης ο Μαζουράνης, στα πλήκτρα δεν είναι εδώ ο Ίτσιος και στο τραγούδι είναι η Ατάσια Κωνσταντίνου. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας διασκέδαση. Θα σας ενοχλήσουμε μόνο για μια στιγμούλα σε καμιά ωρίτσα.
μαξιλάρωνος είναι στον δρόμο και το κεφάλι στο μαξιλάρωνος είναι στον δρόμο. Don't
ήρθες είναι καλά σε την κοινωνία τώρα. Την πέδρασε το κορίτσι, μανάση μην ήρθε. Την πέδρασε το κορίτσι, μανάση μην ήρθε. Όταν πάω κι όταν στεγώ να πέσει η καρδιά μου κοίτε. Όταν πάω κι όταν στεγώ να πέσει η καρδιά μου κοίτε. Να πέσει η καρδιά μου κοίτε. Κάποτε κόκκινα φορείς, κάποτε γερανέα. Κάποτε κόκκινα φορείς, κάποτε γερανέα. Έκαψες στο καρδόμο μου, έπικες σαν μανέα. Έκαψες στο καρδόμο μου, έπικες σαν μανέα. Έπικες σαν μανέα. Σε μετέρω το όριο με πήγαν με ένα γάμπρο. Σε μετέρω το όριο με πήγαν με ένα γάμπρο. Για να λεπτύνεις άλλο να πάντα πάει στο μετέρω. Για να λεπτύνεις άλλο να πάντα πάει στο μετέρω. Βρέθηκα με γάμπρο και σπάξουνε έναν πετίνο. Βρέθηκα με γάμπρο, σπάξουνε έναν πετίνο. Φουσκουρό και μακάρι να πάει ωραία το γάμπρο. Φουσκουρό και μακάρι να πάει ωραία το γάμπρο.
εγκάλια του γλυκή, εγκάλια του γλυκή, και σαν ξημερώματα, και σαν ξημερώματα. Γαμπρόν πάει στο γιαπί, ο γαμπρόν πάει στο γιαπί, και οι νύφες έξω σπίτι, και οι νύφες έξω σπίτι. Κι ύστερα στο μεσημέρι, κι ύστερα στο μεσημέρι, ο γαμπρόν ψωνής και φέρ, ο γαμπρόν ψωνής και φέρ. Εγώ έχω τη χαρά, η χαρά το στέμα.
Βεβαίως τα λακιά είχαν ένα σκοπό που βγήκανε. Όπως σας είπα, υπάρχει στην πόρτα κολλημένος ένας λογαριασμός της Ελένης του Κοινωνικού. Μπορείτε εκεί, αν θέλετε κάποιοι, να καταθέσετε κάποια χρήματα. Και τώρα θα ήθελα, για να κάνουμε την έκπληξη που σας είπα, καταρχήν τα λακιά σας έχω αφήσει καταλόγους πάνω στα τραπέζια και δείχνουν ποια κερδίζουν. Είναι από το 0 μέχρι το 57, είναι αυτά που κερδίζουν. Αλλά ο φίλος και μέλος του συλλόγου, ο Γιάννης, μας έδωσε άλλη μία βραδιά για το Δανάη, μια διαλυτέρευση που θα την πληρώσουμε τώρα με τα λαχεία που ήδη κρατάτε στα χέρια σας. Θα ήθελα να μου πει η κυρία Ρίτα, έναν αριθμό από το 0 μέχρι το 4. Το 2. Τώρα θα λέει, γιατρέ, έναν αριθμό από το 0 μέχρι το 9. Το 7. Το τελευταίο νούμερο θα το πει ο Γιάννης που δίνει και το δώρο. Από το 0 μέχρι το 9. Το 9. Το 279 όποιος το έχει στα χέρια του κερδίζει άλλη μια διαλυτέρευση. Βρέθηκε η διαλυτέρευση στο ξενοδοχείο Δανάη στην παραλία της Κατερινόσκαλας. Αυτά από εμάς δεν σας κανανοποιούμε. Σας αφήνουμε στην ορχήστρα μας.
Το κρασί συζητώνα για τρίτον πίτσα κι ένας πάστα πονάς και με κυπούλο έλα πάλι μελά χόρεψα στο Γιάννη μίσερε το πόδαρι μία εγκαλμονία πίσω την καρδιά μία εγκαλμονία πίσω την καρδιά.
Πάμε και Ρωμάδε, φίλε.
Oh,
μπορεί όσοι δεν θα πάτε με το τρένο. Κανονίστε. Μη χαμηλώνεις πια τα μάτια έχουν να δεν μιλήσω με σένα. Μου κάνεις την αργία το μάτια και δεν ανέβω περάσω. Αγγελέ μου, μην με βασανίζεις
Είναι. Παναγγελία, εκεί κάτω κάποιος ζήτησε τις καρδούλες. Σε έχω στο πρόγραμμα και σένα. χέρια σου με κάψανε που άλλο μάτια λιάσανε που άλλο μάτια λιάσανε και δεν έχω καρδιάσανε. Σκάψε τη γης βαθιά γάμο να μη σε βλέπω και πονώ. Έλα μαζί να γιάνεις την καρδούλα μου.
sono ψηλά κι από παλιά. Και σ' αγαπώ γιατί σε άπλαστη σαν τα ωραία. Τι να σου πω, αυτό παγωνεί το μυαλό μου αραγμένο. Τόσα εγώ πάνω στη βράση μου χαράζα την πληγή. Και δεν μπορώ να πιστεύω να μην σε περιμένω. Ούτε μπορείς να ακολουθήσεις τη δική μου τη φύγη.
μία ακόμα. Όμως η καρδιά σου θέλει να αγαπήσει, θέλει να πονέσει, θέλει. Όμως η καρδιά σου θέλει να αγαπήσει, θέλει να πονέσει, θέλει. Είσαι μία ακόμα, είσαι μία ακόμα. Δεν ξέρεις πως μπερδεύομαι και πως μιλούν στο στόμα. Είσαι μία ακόμα. Είσαι η μικρό μου, είσαι η μικρό μου. Δεν μου πάει ένα μωρό να έχω στο μυαλό μου. Είσαι η μικρό μου. Όμως η καρδιά σου θέλει να αγαπήσει, θέλει να πονέσει, θέλει. Όμως η καρδιά σου θέλει να αγαπήσει, θέλει να πονέσει, θέλει. Είσαι μία ακόμα, είσαι μία ακόμα. Δεν ξέρεις πως μπερδεύομαι και πως μιλούν στο στόμα. Είσαι μία ακόμα.
We're
Thank you.